Τι βιντεάρα θα κάνουμε πάλι σήμερα με αυτή την όμορφη, ωραία φωνή που ακούτε. Ζητώ συγγνώμη, μικρή φαρυγγίτιδα, γιατί μιλάω πολύ όλη μέρα. Λοιπόν, σήμερα σας έχω μία βιντεάρα που εγώ έχω τρελαθεί. Και ξέρετε ότι με τα ρούχα δεν είμαι και πολύ, έχω αυτό τον έρωτα για τις τσάντες. Τελικά όμως συνειδητοποιήστε ότι έχουμε κάνει πάρα πολλά βίντεο με αξεσουάρ και παραπέμπω να πάτε να δείτε όλα αυτές τις ομορφιές και τα βίντεο που έχουμε φτιάξει σε κασκόλ, σε σκουφιά, σε ρούχα, σε ζακέτες, σε παλτοζακέτες, σε σχέδια, σε μοντέρνα, ωραία κτλ. Σήμερα σας έχω μπλούζα διαφορετική και όμορφη, από αυτές τις ωραίες τις ριχτές λίγο μέχρι τη μέση, που στην ουσία εδώ την έχουμε βάλει με μια δερμάτινη φούστα. Μπορεί να φορεθεί και από μέσα αυτή η μπλούζα, από τη ζώνη σας, πως είμαι εγώ εδώ, αλλά λίγο πιο κάτω η ζώνη, καταλάβατε. Έχει μακριά, ωραία μανίκια, φαρδιά βασικά, μπορεί στην Ιζαμπέλα μας τώρα να μην φαίνεται σωστά, και μακριά και όμορφα για να μπορεί να την κάνετε λίγο ρηχτή, και ταυτόχρονα σας έχω κάνει από πάνω ένα ωραίο κοτσιδάτο ρέλι, να το πούμε, για να ομορφύνει την μπλούζα, ναι! Φυσικά θα την κρατάτε και μια τσάντα πλεχτή. Τέλος πάντων, τώρα μην τα μπερδεύω. Εδώ λοιπόν είναι κοτσιδάτο και θα γίνει με άλλο διαφορετικό νήμα από πάνω. Ναι, είναι και για αρχάριες αυτή η μπλούζα, και το μαγικό, όπως λέω σε κάθε βίντεο για ρούχο, είναι ότι το χειροποίητο, εκτός ότι είναι χαρά το χειροποίητο, είναι ότι μπορείς να το φτιάξεις πάνω στο δικό σου μέγεθος και όχι όπως το πουλάνε στο εμπόριο τα έτοιμα, ότι αυτό είναι το small, αυτό είναι το medium, το large και το extra large. Όχι, εσείς μπορείτε να το κάνετε πάνω στο δικό σας σωματότυπο, γιατί μπορεί εσείς να έχετε πολύ μεγάλη πλάτη, πολύ μικρό στήθος ή πολύ μεγάλο στήθος, μπορεί να έχετε μεγάλο κορμό και όλα αυτά τα ωραία που ξέρουμε όλοι. Και αυτό είναι και η μαγεία του χειροποίητου. Λοιπόν, σε αυτή την όμορφη μπλούζα θα χρειαστούμε και θα πλέξουμε με το νήμα Baby Best. Θα χρειαστούμε 6 τεμάχια, εδώ έχω μόνο τα 3, έχει πράγμα να δουλέψει, και θα χρειαστούμε και 2 νήματα metallic thread που είναι ρεγιόν με μεταλλώνυμα της Hadimbrand και είναι ειδικό για έρινα ρούχα και μαγιό. Αυτό θα είναι το ρέλι εδώ με την κοτσίδα. Θα χρειαστούμε βελονάκι νούμερο 3,5 και νούμερο 4 εργονομικό της Hadimbrand. Εννοείται θα χρειαστούμε μάρκερ, να τα έχετε αυτά. Μία βελόνα μπετονιά για τα ενώματα όπως τα λέμε. Φυσικά τη μεζουρίτσα μας και φυσικά ένα ψαλίδι. Αυτά είναι όλα τα υπάρχοντα και ό,τι χρειαστείτε. Λοιπόν, πάμε τώρα να ξεκινήσουμε όπως ξεκινάμε πάντα σε ένα ρούχο. Το παν αυτή τη στιγμή πριν ξεκινήσουμε είναι να μετρήσουμε. Εγώ θα σας πω τις μετρήσεις τις δικές μας, αλλά σε αυτό το βίντεο θέλω πραγματικά να μετρήσετε τον εαυτό σας. Θέλω να πάρετε τη μεζούρα και να δείτε ακριβώς τι πρέπει να κάνετε. Λοιπόν, εδώ η μπλούζα και η Ιζαμπέλα μας φοράει το νούμερο medium. Στην ουσία το medium ευρέως είναι 50 εκατοστά, η μισή περίμετρος σε αυτό το κομμάτι, η μισή περίμετρος. Στην ουσία μετράμε την περίμετρο της περιφέρειας, λεκάνη δηλαδή από εδώ μέχρι εδώ, και θέλουμε το μισό. Ή μετράμε αλλιώς από αυτό εδώ το σημείο του γοφού μας, το μπροστινό μέρος. Αυτό είναι όλο. Γιατί στην ουσία θα κάνουμε 2 ίδια κομμάτια. Στο medium ευρέως είναι το 50 εκατοστά το φάρδος. Για large, extra large είναι 54 αυτό το κομμάτι εδώ, από εδώ μέχρι εδώ. Φυσικά το ιδανικότερο από όλα είναι να πάρετε εσείς την ωραία τη μεζουρίτσα και να μου μετρήσετε τη δική σας εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο. Να πάρετε και ολόκληρη μετά γύρω-γύρω, να είστε σίγουροι. Και γιατί το λέω αυτό? Η μπλούζα αυτή είναι λίγο ρηχτή. Από εκεί και πέρα αυτό που θα ήθελα να κάνετε είναι το ιδανικό, για να ξέρετε στο δικό σας χέρι το ίδιο νήμα, το ίδιο βελονάκι που θα κάνω εγώ, θα βγει το ίδιο με εσάς. Γιατί πολλές φορές παραπονιέστε ότι μου βγαίνει πιο μικρό, μου βγαίνει πιο μεγάλο και εμείς πρέπει να σας πούμε αλλάξτε βελονάκι, κάντε το ένα, κάντε το άλλο. Στο ρούχο μπορούμε να κάνουμε κάτι ακόμα καλύτερο. Εσείς κάντε ένα δείγμα με 20 φυλάκια π.χ. Ξεκινάτε με 20 φυλάκια. Κάντε την πλέξη που έχει το κάθε αντικείμενο. Εδώ είναι το μονό ποδαράκι που θα το δούμε και μαζί. Φτιάξτε μου 4-5 σειρές. Είναι τόσο μικρό που δεν σας παίρνει κόπο ούτε νήμα. Άρα 20 φυλάκια, 5 σειρούλες, δεν μας νοιάζουν οι σειρούλες. Και παίρνουμε λοιπόν και μετράμε τα 20 φυλάκια με το βελονάκι νούμερο 4. Στο δικό σας χέρι πόσα εκατοστά βγήκε? Εδώ είναι 12-13 εκατοστά, ας το πούμε 12 εκατοστά.
Που σημαίνει, έχω 12 εκατοστά και 20 θυλάκια. Αν κάνετε τη διαίρεση 20 δια 12 και ό,τι βγει επί 50 που είναι το μήκος, θα σας βγει περίπου 84 θυλάκια. Όχι περίπου, στο δικό μου δείγμα. Εσάς, ανάλογα πόσα εκατοστά σας βγήκε το δείγμα σας, θα κάνετε ακριβώς το ίδιο. Και έτσι θα ξέρετε και πόσα θυλάκια χρειάζεστε στο δικό σας χέρι για να βγει. Αυτό προτείνω. Εγώ τώρα εδώ, ενώ βγήκε 84 στο δείγμα, έχουμε βάλει 87 συν 2 για να ξεκινήσουμε. Το medium πάντα. 87 συν 2 θυλάκια. Αυτό είναι για το medium. Για το large και το extra large, στην ουσία θα σας πω μόνο εκατοστά, που είναι συνήθως 54 εκατοστά, εκτός και αν μετρηθείτε και είστε 56 ή είστε 53, κάπως, δεν ξέρω. Λοιπόν, στο large, extra large λοιπόν έχουμε 54 το μήκος, ενώ στο medium είπαμε 50, αλλά πάντα θα μετρηθείτε μόνοι σας, ναι. Αυτά σε θυλάκια θα είναι περίπου 92-93 θυλάκια, 94 συν 2. Προτείνω όμως να μην ακούσετε τα θυλάκια μου, να ακούσετε τα εκατοστά ή να μετρήσετε τα δικά σας εκατοστά. Πάμε λοιπόν για medium, 50 εκατοστά το φάρδος, τέτοιο medium εδώ, είναι 87 συν 2 θυλάκια. Για να ξεκινήσουμε, εγώ τώρα θα βάλω δείγμα λιγότερα. Θα κάνω σαν το δειγματάκι μου, θα βάλω 20 ας πούμε θυλάκια. Λοιπόν, παίρνω το ωραίο το Baby Best, θέλω να σας πω ότι το απολαύσαμε σε αυτό το βίντεο. Είναι ωραίο το άτιμο, είναι anti-peeling, έχει πολλά μέτρα, ναι είναι λεπτό, αλλά κάνει πολύ ωραίο αποτέλεσμα ανάλογα την πλέξη κιόλας. Βλέπετε εδώ πόσο κρουστό και ωραίο βγαίνει ή και πόσα άλλα ωραία πλεχτά γίνονται με το Baby Best και φυσικά και μπεμπέ. Λοιπόν, νούμερο 4 ξεκινάω και πάμε να δούμε την πλέξη. Λοιπόν, θα βάλω, πόσο να βάλω γοριά, να βάλω 14 συν 2. Σας αρέσουνε, ωραία. 1, 2, 3, 4, 5, 12, 13, 14, να σας πω θα βάλω 15, θέλω μονό αριθμό, 15 συν 2. Λοιπόν, αυτό που θέλω να προτείνω εδώ, έχω βάλει 15 και είναι το δείγμα μου, κανονικά ήθελα 87 συν 2, αλλά θα ήταν ένα πολύ μακρύ κομμάτι. Προτείνω να βάλετε μονό αριθμό, δεν είναι απαραίτητο, αλλά βάλτε το, θα μας χρειαστεί στο β. Και πάλι έχουμε κόλπο και εκεί, προτιμήστε το. Λοιπόν, αφήνουμε τα δύο πρώτα λοιπόν που σηκώσαμε και πάμε να ολοκληρώσουμε από ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Παίρνω νήμα, αφήνω τα δύο που σήκωσα και πάω στο πρώτο από τα 15 και ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα δύο, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα δύο. Επαναλαμβάνω, νήμα στο βελονάκι μου, μπαίνω στο θυλάκι, έχω 3 στο βελονάκι, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα δύο, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα δύο. Συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο. Επαναλαμβάνω. Ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Πάμε να ολοκληρώσουμε και την πρώτη μας σειρά. Και το τελευταίο, μη μου το τρώτε, θα μου τα μετρήσετε κιόλας μία. Μόλις τελειώσετε την πρώτη σειρά θα μετρήσετε όχι το 87 ή όσα είναι στο δικό σας μέγεθος, ναι. Λοιπόν, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Γυρνάμε το πλεκτό μας, εδώ, και προσέχτε πώς συνεχίζουμε. Κανονικά. Μπαίνουμε εδώ στη βάση. Δεν τα μετράμε στην ουσία σε αυτό το πλεκτό τα 2 γαϊτανάκια όπως άλλες φορές αν θυμάστε. Μπαίνουμε κανονικά και κάνουμε τα, εγώ θα κάνω τη στιγμή πέρα τα 15, πρέπει να έχω 15 μονά ποδαράκια. Παίρνω νήμα λοιπόν, μπαίνω κανονικά μέσα στο θυλάκι μου και ολοκληρώνω πάλι και επαναλαμβάνω τα μονά ποδαράκια. Εδώ. Μπαίνω λοιπόν σε κάθε θυλάκι και αυτή είναι και η πλέξη μου. Δεν έχει κάτι άλλο να κάνουμε από ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι
μέχρι να φτάσουμε στο ύψος του V. Συνεχίζω, σηκώνω πάντα στην αρχή τα 2 γαϊτανάκια στον αέρα και προσέχω να μην φάω κανένα. Πραγματικά θα περάσετε πανέμορφα με αυτή την πλέξη. Το μονό ποδαράκι είναι από τις πιο χαλαρωτικές πλέξεις που μπορείτε να κάνετε. Συνεχίζουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο και θα μου φτάσετε, για να καταλάβετε, να σας το δείξω στο έτοιμο, για να ξέρετε, εδώ. Εδώ σε αυτό το σημείο θα μου φτάσετε μέχρι αυτό το σημείο που είναι 30 εκατοστά σε μένα, εδώ, για το medium. Και για το large συνήθως είναι 40, κάπου εκεί υπολογίστε το. Εδώ είναι 30, ξεκίνησα από εδώ και έφτασα μέχρι το V εδώ. Φυσικά, καλό να μετρήσετε τον εαυτό σας. Όπως απλέκετε το πλεκτό από κάτω, ανεβαίνει, θα αποφασίσετε που θέλετε το V σας. Εμάς το V είναι κάπου εδώ για να καταλάβετε. Μπορεί τώρα να το κρύβει μπροστά η κούκλα, αλλά κάπου εδώ είναι. Και όπως σας είπα, προτιμάω να είναι μονός αριθμός, ώστε να αφήσετε το ένα εδώ κενό. Δεν είναι και απαραίτητο, αλλά εντάξει, καλύτερα. Εμείς είχαμε λοιπόν 87 θυλάκια εδώ, που σημαίνει πλέξαμε τη μία πλευρά τα 43 και άλλα 43 θυλάκια από εδώ και ανεβήκαμε κάνοντας μειώσεις σειρά παρασειρά, από δεύτερη σειρά δηλαδή, ανά δεύτερη σειρά, και φτάσαμε μέχρι εδώ να έχουμε 32 θυλάκια από 43 ή αλλιώς 15, 16, 17 εκατοστά περίπου θα σας βγει το μήκος στο πάνω. Το πιο σημαντικό από όλα, ξέρετε ποιο είναι σε αυτή την μπλούζα? Από εδώ μέχρι εδώ αλλάζει, γιατί παίζει ρόλο ο κορμός σας. Αυτό το κομμάτι του V είναι σταθερό, είναι 20 με 22 εκατοστά. Άρα μετρήστε από εδώ και μετά 20 με 22 εκατοστά, δεν έχετε κάτι άλλο να φοβάστε. Πάμε τώρα στο δεύτερο κομμάτι που το έχω μισοτελειωμένο, γιατί θα κάνουμε 2 ίδια κομμάτια. Ό,τι ακριβώς κάναμε για μπροστά θα κάνουμε και πίσω. Εδώ λοιπόν έχουμε κάνει το ένα κομμάτι, έχουμε κόψει το νήμα και πρέπει τώρα να πάμε από την ανάποδη πλευρά, από την αντίθετη, να κάνουμε την άλλη πλευρά. Πάμε να δούμε τι κάνουμε. Όπως είπαμε, εδώ στο μεσαίο θα μου βάλετε ένα μάρκερ, είναι αυτό που δεν πλέκουμε για να γίνει ωραίο το V. Έχουμε βάλει το μάρκερμα. Τι κάνουμε τώρα από εδώ και πέρα? Στην πρώτη σειρά δεν έχουμε μειώσεις, και στη μία πλευρά και στην άλλη. Ο λόγος ποιος είναι? Είχαμε σταματήσει κάπου εδώ το πλεκτό μας, που σημαίνει κάναμε την πρώτη σειρά χωρίς μειώσεις, γιατί οι μειώσεις γίνονται πάντα εσωτερικά. Σηκώσαμε 2 γαϊτανάκια και στη δεύτερη σειρά κάναμε μείωση εδώ στην αρχή που θα τη δούμε μαζί. Και συνεχίσαμε. Μειώσεις έχουμε κάθε δεύτερη σειρά. Πάμε όμως να το δούμε από την απέναντι πλευρά για να το καταλάβουμε. Ένα το αφήνουμε άπλεκο και μετράμε τα 43. Άλλος τρόπος να το διπλώσετε στα 2 το πλεκτό σας και να δείτε ακριβώς, να βρείτε τα θυλάκια από τη μία πλευρά και από την άλλη. Λοιπόν, στερεώνουμε εδώ το πλεκτό μας. Λοιπόν, και πάμε απευθείας μέσα, παίρνουμε νήμα, θα κάνω εδώ στο πρώτο αυτό θυλάκι το μονό ποδαράκι για να γίνει ωραίο. Θα συνεχίσω στο επόμενο, ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Έλατε να κάνουμε και τα 2 τελευταία μονά ποδαράκια. Προσοχή να μην μου τρώτε κανένα, ναι. Λοιπόν, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας ωραία και συνεχίζουμε κανονικά. Όπως είπαμε, δεν έχουμε μείωση στην έξω πλευρά, η μείωση είναι στο V, όλες εσωτερικά και κάθε δεύτερη σειρά. Αυτό θα θυμάστε. Λοιπόν, πάμε. Κανονικά μπαίνουμε στη βάση μας. Όπως είπαμε, δεν τα μετράμε τα 2 γαϊτανάκια που σηκώνονται. Μπαίνουμε δηλαδή στο πρώτο μας θυλάκι και συνεχίζω με ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Θα το προχωρήσω εγώ μέχρι να φτάσω στο V και να σας κάνω τις μειώσεις. Έχω λοιπόν τα 3 τελευταία θυλάκια της σειράς. Πάμε να δούμε τι κάνουμε. Λοιπόν, στο πρώτο εδώ θα κάνω κανονικά ένα μονό ποδαράκι και στα 2 τελευταία θα κάνουμε τη μείωση που χρειάζεται να κάνουμε σε αυτή τη σειρά. Παίρνω νήμα, μπαίνω μέσα στο δεύτερο θυλάκι εδώ, κρατάω τα νήματά μου, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, τα κρατάω και παίρνω νήμα πάλι και πάω στο τελευταίο θυλάκι,
Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα και κλείνω τα επόμενα 3, όλα μαζί. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε κάνει και μία μείωση. Τώρα σηκώνουμε πάλι 2 γαϊτανάκια στον αέρα, γυρνάμε όλο το πλεκτό μας και είμαστε τώρα στη σειρά που δεν θέλει μειώσεις, που σημαίνει θα προχωρήσω κανονικά, θα μπω στη βάση μου, στο πρώτο θυλάκι, θα κάνω από ένα μονό ποδαράκι, πάω και εδώ στο επόμενο θυλάκι και έτσι συνεχίζω κανονικά. Κάθε δεύτερη σειρά λοιπόν θα κάνω μειώσεις από την εσωτερική πλευρά. Εύκολο, εύκολο. Λοιπόν, θα φτάσουμε λοιπόν να κάνουμε αυτό το σημείο εδώ και θα έχουμε 2 ίδια κομμάτια και μετά θα δούμε το επόμενο βήμα που είναι πώς ενώνουμε και πώς κάνουμε τα μανίκια. Και μετά θα πάμε στην κοτσίδα μας. Το πρώτο μας βήμα που έχουμε να κάνουμε για να ενώσουμε είναι έχουμε κάνει όλο το πλεκτό, έτσι, εγώ εδώ δεν το έχω ολοκληρώσει, μην το κοιτάτε, έχει και εδώ. Λοιπόν, βάζουμε το ένα πάνω στο άλλο. Βλέπουμε ποια είναι η καλή μας. Η καλή μας φαίνεται, αν το δείτε που φαίνονται τα μονά ποδαράκια, είναι εύκολο. Θέλουμε τώρα καλή μέσα να βλέπει καλή με καλή. Δηλαδή, αυτό εδώ είναι η καλή του, αυτό λοιπόν το γυρίζω ανάποδα. Εδώ. Θέλω να βλέπω την ανάποδη. Αυτό θέλουμε. Γυρνάμε από εδώ και το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να ενώσουμε τον ώμο. Εδώ και εδώ. Κανονικά με το νήμα μας. Εδώ έχω επιλέξει, σας έχω κάνει το ένωμα με το άριχτο και με το βελονάκι. Θα σας βγει πανέμορφο. Είναι η εσωτερική πλευρά αυτή. Άρα όταν θα το γυρίσουμε το πλεκτό μας θα φαίνεται αλλιώς η ένωση. Μπαίνουμε λοιπόν στο θυλάκι από εδώ που βλέπουμε τις 2 ανάποδες τώρα. Στερεώνουμε το νήμα μας. Εδώ. Και προχωράμε με άριχτα για το ένωμά μας. Με προσοχή, μπορεί να σας πιάνετε το νηματάκι όπως είδατε και σε μένα. Σιγά σιγά, θυλάκι, θυλάκι. Καλή διάθεση και όλα θα γίνουν τέλεια σε αυτή την μπλούζα. Λοιπόν, εδώ. Προσπαθούμε να μην τραβήξει το πλεκτό μας, αλλά να μην βάλουμε και περισσότερα άριχτα. Προσπαθούμε να ακριβώς όπως τα θυλάκια μας. Εδώ. Θα ενώσω λοιπόν εγώ τώρα όλο αυτό το κομμάτι του ώμου. Εδώ, λοιπόν. Έχω λοιπόν να συνεχίσω με άριχτα και να ενώσω όλο μου τον ώμο. Φτάνω μέχρι εδώ. Κόβω το νήμα μου. Εδώ το κόβουμε. Τι κάνουμε μετά? Θα μετρήσουμε για να αφήσουμε για το μανίκι, γιατί έχουμε να κάνουμε και τα μανίκια. Αφήνουμε περίπου 20 με 22 εκατοστά, ανάλογα πόσο μακρύ το θέλετε. Εδώ θα σας το βάλω στο 21 τώρα. Έτσι για να πω, το έχω κάνει φαρδί κι εγώ. Αυτό το κομμάτι εδώ λοιπόν είναι το μανίκι μου, θα το ξεκινήσω και πάω και ξαναβάζω νήμα και ενώνω με άριχτα το κάτω μέρος της μπλούζας. Θα πάω εγώ τώρα αυτό να τα ολοκληρώσω όλα τις ενώσεις για να μπορέσω να σας δείξω το μανίκι. Λοιπόν, ενώσαμε πάνω, ενώσαμε στο πλάι, το ίδιο ακριβώς θα γίνει και στην άλλη πλευρά. Έχω αφήσει το μανίκι όπως είπαμε 20-22 εκατοστά όπου σας αρέσει γενικά. Και τώρα, επόμενο βήμα, γυρνάμε από την καλή το πλεκτό μας. Εντάξει, εμένα είναι μισοτελειωμένο, αλλά η μία πλευρά την έχω κάνει τέλεια. Δείτε τι όμορφο που δείχνει το ένωμά του με το άριχτο απ' έξω, είναι πάρα πολύ ωραίο και το ίδιο έχει γίνει και επάνω στον ώμο. Λοιπόν, επόμενο μας βήμα, είμαστε εδώ. Έχουμε το μάρκερ, που δεν χρειάζεται πια, θα το βγάλουμε και πάμε να ξεκινήσουμε απευθείας το μανίκι που θα γίνει κυκλικά στο άνοιγμα που έχουμε εδώ. Λοιπόν, για να με βοηθήσει θα το γυρίσω εγώ από την άλλη, για να το δείτε κι εσείς καλύτερα. Εδώ. Είμαστε σε αυτό το σημείο. Πάμε λοιπόν από την κάτω πλευρά, αυτό που θέλω να προσπαθήσετε, θέλω να έχει την ίδια φορά το μονό ποδαράκι με αυτό που έχει επάνω το πλεκτό μας. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Θα μπούμε εδώ, στο πρώτο θυλάκι, θα πάμε κυκλικά. Ας μπω λίγο πιο πάνω εδώ. Θα το στερεώσουμε και πάμε να κάνουμε το πρώτο μονό ποδαράκι
σε αυτό εδώ το στερέωμα που κάναμε. Σε αυτό το σημείο εδώ θα προτείνω να βάλετε και ένα μάρκερ. Θα χρειαστεί να βάζετε στο πρώτο και στο τελευταίο. Θα πλέξουμε κυκλικά και θα κλείνουμε κιόλας στη σειρά κάθε φορά. Και πάμε. Παίρνω νήμα και προχωράω να κάνω το επόμενο μονό ποδαράκι. Σας πηγαίνει μόνο του που πρέπει να κάνετε μονά ποδαράκια. Δεν θέλουμε να βάλετε πολύ περισσότερα, αλλά ούτε λιγότερα και να τραβάει το πλεκτό μας. Συνεχίζω έτσι και θα πλέξω κυκλικά την πρώτη μου σειρά. Βάλτε το μάρκερ, όπως θα βάλουμε μάρκερ και στο τελευταίο. Θα με θυμηθείτε, θα τα χρειαστείτε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μαζί τα δύο τελευταία που έχω. Λοιπόν, παίρνω νήμα. Μπαίνω εδώ να ολοκληρώσω ένα μόνο ποδαράκι. Παίρνω νήμα και πάω εδώ. Προσέχετε αυτόν το τελευταίο. Εδώ. Και σε αυτό το τελευταίο θα μου βάλετε ένα μάρκερ. Έχει σημασία. Το πλεκτό μας θα πηγαίνει μία μπρος, μία πίσω. Θα σας το εξηγήσω τώρα και θα το δείτε. Λοιπόν, το επόμενό μου βήμα είναι να μπω εδώ στο πρώτο φυλάκι που έχω το μάρκερ και να κλείσω τη σειρά μου με ένα βουβό. Εδώ. Σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα, γυρίζω το πλεκτό μου, εδώ για να το βλέπετε καλύτερα, και πάμε να σας το εξηγήσω. Κανονικά θα πηγαίναμε στο κίτρινο μάρκερ που ξεκινήσαμε να πάμε από εδώ. Δεν θα πάμε από εκεί. Θα πάμε από την αντίστροφη πλευρά, από εδώ, από την αντίθετη πλευρά, από μέσα. Αυτό είναι για να δείχνει το χεράκι ίδιο με το πλεκτό. Για να καταφέρουμε να έχει αυτή την ομορφιά και να μην δείχνει παράτερο που είναι κυκλικά πλεγμένο το χεράκι, το κάνουμε με αυτόν τον τρόπο για να είναι ίδιο με το πλεκτό στο σώμα. Πάμε λοιπόν εδώ στο μάρκερ και ξέρουμε ότι στο κόκκινο μάρκερ είναι το πρώτο μας φυλάκι για να κάνω το πρώτο μονό ποδαράκι. Εδώ. Και μόλις κάνω το πρώτο μονό ποδαράκι, βγάζω πάλι το μάρκερ, το βάζω εδώ στο πρώτο και συνεχίζω. Έτσι ξέρω πάντα πώς πηγαίνω κυκλικά, ποια είναι η πλευρά που πρέπει να πλέξω, για να πλέκω πάντα αντίστροφα. Από την ανάποδη πλευρά. Μία από την καλή, μία από την ανάποδη, κυκλικά πάντα θα είναι το μανίκι μας. Συνεχίζω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, σε κάθε φυλάκι ένα μονό ποδαράκι, τσούκου τσούκου τσούκου, και θα μου κάνετε ένα μανίκι. Μέχρι τι μήκος λέτε θα το κάνουμε? Λοιπόν, εμείς το έχουμε υπολογίσει να το κάνουμε 40 με 45 εκατοστά μήκος. Φτάνει γενικά μέχρι εδώ. Είναι λίγο έτσι από αυτά τα χαχούλικα και τα μακριά. Εδώ το 20-22 σας το κάνει αρκετά φαρδί, δεν θα κολλάει καθόλου εδώ στον ώμο και στη μασχάλη. Είναι ένα φαρδί μανίκι που προχωρώντας έτσι κυκλικά όπως σας δείχνω το μόνο ποδαράκι θα σας κάνει αυτό εδώ το εφέ. Δείτε πόσο μακρύ είναι, έστω και αν είναι, δεν έχει μειώσεις, δεν έχει τίποτα. Φαίνεται σαν να έχει αύξηση, αλλά δεν έχει. Είναι το ίδιο στο κομμάτι εδώ στη μασχάλη και το ίδιο και κάτω. Και δείτε τι όμορφο που δείχνει, που συνεχίζει με τον τρόπο που σας είπα, γυρνώντας το πλεκτό, για να μην μπερδευτείτε τα δύο μάρκερ. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν επαναλαμβάνουμε σε κάθε σειρά, και μπροστά και πίσω. Το επόμενο βήμα που θέλω να σας πω είναι ότι στο σημείο αυτό, μόλις τα έχουμε τελειώσει όλα και τα μανίκια και όλα, αν θέλετε, εγώ το έχω κάνει εδώ, θα έλεγα να κάνετε στο βέ σας από ένα μονό ποδαράκι περιμετρικά. Δηλαδή την πλέξη μας κανονικά θα βάλουμε το νήμα μας και θα συνεχίσουμε περιμετρικά στο βέ να κάνουμε από ένα μονό ποδαράκι. Αυτό χρειάζεται μόνο και μόνο για να στρώσει λίγο καλύτερα από πάνω η κοτσίδα. Δηλαδή όταν θα το ράψετε. Δεν είναι και απαραίτητο, κάντε το όμως, δεν είναι και τίποτα. Λίγο νήμα είναι. Ένα μονό ποδαράκι περιμετρικά μόνο στο βέ, πίσω και μπρος. Λοιπόν, εγώ να το αφήσουμε στην άκρη αυτό και πάμε τώρα να δούμε την κοτσίδα μας. Που εδώ η κοτσίδα έχει δουλειά, έχει πράγματα, έχει ιστορίες. Μαζεύω τον πάγκο μου και βγάζω τα κοτσιδάτα. Λοιπόν, πάμε να δούμε την κοτσίδα μας. Είστε έτοιμοι? Λοιπόν, αυτή η κοτσίδα έχει γίνει με το νήμα το Metallic Thread της Handybrandt. Είναι
το νήμα το αέρινο, έτσι. Όταν θες να κάνεις μια πολύ αέρινη σάρπα, ζακέτα, ακόμα και μαγιό, αυτό το νήμα είναι το ιδανικότερο που μπορείς να χρησιμοποιήσεις. Εδώ εμείς το συνδυάσαμε με το απλό matte Baby Best και έτσι βάλαμε εδώ την κοτσίδα. Στην ουσία με το metallic thread γίνεται 5 εκατοστά το φάρδος. Λοιπόν, το νήμα αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο. Θα το πλέξουμε με βελονάκι νούμερο 3,5 και πάμε να δούμε ομορφιές τι πρέπει να δούμε αυτή τη στιγμή για τις κοτσίδες. Λοιπόν, η κοτσίδα εδώ ξεκινάει με 14/2 για να μπορεί να βγει αυτό το φάρδος που θέλουμε. Φτάνουμε μέχρι το σημείο που είναι το V, πάλι δηλαδή τα 30 εκατοστά είναι, τα 40 εκατοστά, ανάλογα το ύψος μας που θέλουμε. Άρα εδώ πηγαίνουμε, εφόσον έχουμε έτοιμη τώρα την μπλούζα, να δούμε πόσο μήκος θέλουμε αυτό το κομμάτι. Στο V ακριβώς εδώ θα βάλουμε αυξήσεις δεξιά και μετά αριστερά για να συνεχίσει η ίδια κοτσίδα από τη μια πλευρά και από την άλλη. Και σας το έχω κάνει και πίσω. Στην ουσία δεν έχει πίσω μπρος. Είναι πανέμορφη και αν δείτε κρατάει ωραία το πιο μαλακό νήμα που είναι το Baby Best, αυτό εδώ, και έτσι τη δείχνει ακόμα πιο όμορφη. Βλέπετε, πέφτει έτσι χυτά στον ώμο και της δίνει έτσι, εκτός ότι της δίνει άλλο στυλ και την αλλάζει σαν ωραία μπλούζα που είναι, το κρατάει και λίγο καλύτερα γιατί έχει άλλη φύτο metallic thread από ότι το Baby Best το νήμα. Λοιπόν, το νήμα αυτό πλέκεται με 3,5 και καλό να κάνετε και την κοτσίδα με 3,5. Τώρα, αν δείτε, γιατί είναι πάρα πολύ λεπτό και φοβάμαι πως δεν καταλάβετε την κοτσίδα, για να δείτε δηλαδή, πλέκεται πανέμορφα, αλλά το θέμα είναι ότι θέλω να δείτε την κοτσίδα πολύ αναλυτικά. Είναι ένα νήμα που στέκεται ωραία, δείτε λιγάκι τον τρόπο που πλέκεται εδώ. Είναι πάρα πολύ ωραίο, αλλά φοβάμαι ότι δεν θα μπορεί να δείτε καλά την κοτσίδα. Άρα, θα πάρω ένα άλλο νήμα, που εμένα η διαστάση θα βγει μεγαλύτερο, θα πάρω το Baby Best που έπλεκα πριν. Δεν πειράζει, αυτό. Λοιπόν, αυτό το κομμάτι θα πλέξουμε, που είναι το κομμάτι από εδώ, μέχρι να δούμε το επόμενο βήμα. Λοιπόν, το αφήνω στην άκρη, άρα θα πλέξω το Baby Best με 4 τώρα, εσείς το metallic thread θα το πλέξετε με 3,5 για να σας βγει κοτσίδα 5 εκατοστά. Εντάξει, να σας βγει και 5,5 δεν πειράζει. Θα πάρω λοιπόν δείγμα ένα άλλο νήμα λίγο πιο χοντρό και μονόχρωμο, γιατί έχουμε δουλειά στην κοτσίδα μας. Λοιπόν, ξεκινάμε στην πρώτη σειρά και βάζουμε 14 συν 2 γαϊτανάκια. Στην ουσία η κοτσίδα είναι τα 12. Ένα και ένα είναι στις άκρες. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 13, 14, συν 2. 1, 2. Η πρώτη μας σειρά είναι από ένα μονό ποδαράκι στα 14 θυράκια. Παίρνω νήμα, αφήνω τα 2 γαϊτανάκια που σήκωσα και πάω εδώ. Μετρήστε σε αυτή την πρώτη σειρά, να είστε σίγουροι ότι βάλετε 14. 1, δεύτερο μονό ποδαράκι, τρίτο, 14. Γιατί είναι λίγα, μετρήστε τα να είστε σίγουροι, ειδικά στο πιο λεπτό το metallic thread το νήμα. Λοιπόν, σηκώνουμε αυτό εδώ το κομμάτι, έχουμε, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2 και η επόμενη σειρά μας είναι από ένα back post μονό ποδαράκι, έτσι ονομάζεται. Πάμε να το δούμε πώς γίνεται. Λοιπόν, παίρνω νήμα, πάω από πίσω, εδώ, το πρώτο στυλάκι αυτό το αφήνουμε, γιατί είναι τα 2 γαϊτανάκια που σηκώσαμε. Πάω εδώ, παίρνω νήμα και ολοκληρώνω το μονό ποδαράκι. Επαναλαμβάνουμε. Παίρνω νήμα, πάμε στην ουσία εδώ, απ' την άλλη πλευρά από το στυλάκι που δημιουργείται, εδώ, και δουλεύω πίσω. Παίρνω νήμα, βγαίνω και έχω 3 στο βελονάκι μου και ολοκληρώνω το μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Παίρνω νήμα, βγαίνω, έχω 3 στο βελονάκι μου, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2.
παίρνω νήμα, ξανά, back post. Μπαίνω εδώ στην τρυπούλα, αφήνω το στυλάκι, μπαίνω στην επόμενη τρυπούλα που έχει και δουλεύω πίσω το μονόποδαράκι. 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Επαναλαμβάνω στην ουσία για 12 φορές. Το πρώτο και το τελευταίο στυλάκι δεν φτιάχνουμε back post. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ έχω κάνει και το τελευταίο back post. Μετρήστε αν θέλετε στο πίσω μέρος ότι έχετε κάνει 12. Στην ουσία το πρώτο ήταν τα 2 γαϊτανάκια που σηκώσαμε και τη σειρά μας την τελειώνουμε με ένα μονό ποδαράκι στα γαϊτανάκια που είχαμε σηκώσει στην κάτω σειρά. Ξεκινάμε δηλαδή στην ουσία με τα 2 γαϊτανάκια που είναι σαν ένα μονό ποδαράκι και τελειώνουμε με μονό ποδαράκι. Λοιπόν, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και γυρνάμε το πλεκτό μας. Λοιπόν, μην μου μπερδευτείτε εδώ. Πίσω έχετε δημιουργήσει αυτά εδώ τα ωραία τα θυλάκια, ξεχάστε τα, μπροστά. Εδώ δουλεύουμε. Εδώ, σε αυτά εδώ τα θυλάκια. Λοιπόν, πάμε τώρα. Η τρίτη σειρά στην ουσία ξεκινάμε 6 front post από τη μία πλευρά για να γίνει κοτσίδα και άλλα 6 front post συν τα 2 γαϊτανάκια στην αρχή, συν ένα μονό ποδαράκι στο τέλος. Πάμε όμως για να μην σας λέω πολλά. 4 φορές νήμα στο βελονάκι μας. 1, 2, 3, 4. Αφήνουμε το πρώτο στυλάκι, δεν το μετράμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και πάω στο 7ο, εδώ να δουλέψω. Έχω μπει λοιπόν στο 7ο στυλάκι. Παίρνω νήμα και πάμε. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Τα επόμενα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Αυτό γίνεται 5 φορές. Πάμε πάλι. 1, 2, 3, 4 φορές νήμα στο βελονάκι μου. Δουλεύω το 8ο στην ουσία στυλάκι τώρα. Είμαι εδώ και πάμε 5 φορές να κλείσουμε από 2 φορές, παίρνοντας νήμα. 1, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. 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 Πάμε, επανάληψη. 1, 2, 3, 4. Πάω τώρα στην ουσία στο 9ο στυλάκι, εδώ. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Τα επόμενα 2. Εδώ. Πρέπει να κάνουμε 6 τέτοια ωραία κοτσιδάκια. Έχουμε αφήσει 6 στην αρχή άπλεκα και πάμε στα 6 υπόλοιπα. Έχω κάνει 3. Πολύ εύκολα τα μετράμε. 1, 2, 3, 4. Μπαίνουμε εδώ front post στο θυλάκι, στο στυλάκι αυτό που έχουμε μπροστά μας. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα 2. Ξανά 5 φορές γίνεται αυτό σε κάθε κοτσιδάκι. Έχουμε κάνει 2, 4, 5, μας έχει μείνει ένα ακόμα. 1, 2, 3, 4 φορές το νήμα μας. Στο κάνω όσο πιο αραιό γίνεται για να το δείτε. Πάμε εδώ στο τελευταίο μας στυλάκι. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Ξανά, ξανά, 5 φορές. Λοιπόν, έχουμε κάνει 6 ωραία κοτσιδάκια να τα πούμε. Αφήνοντας πάντα 6 στην αρχή της σειράς και πάμε στα 6 επόμενα. Πάμε να το δούμε πώς θα το κάνουμε. Πάλι 4 φορές νήμα στο βελονάκι μας. Εδώ. Θέλω την προσοχή σας τώρα. Πάω από κάτω. Μπαίνω μέσα στην τρύπα, αυτή που έχω δημιουργήσει. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Και δουλεύω πάλι front post εδώ. Για να δουλέψετε σωστά, θα πάρετε τα κοτσιδάκια αυτά και θα τα γυρίσετε μπροστά για να μπορείτε να δουλέψετε. Παίρνω νήμα,
Παίρνω νήμα, βγάζω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, βγάζω τα επόμενα 2, τα επόμενα 5 φορές αυτό επαναλαμβάνουμε. Πάμε στο επόμενο, στο δεύτερο. 1, 2, 3, 4 στο βελονάκι μας. Στην ουσία, έτσι όπως είναι ανάποδα το πλεχτό, μπορείτε να δουλέψετε τα στυλάκια κανονικά. Το επόμενό μου στυλάκι είναι εδώ. 6 έχω σύνολο. Εδώ. Να το. Θα μπω. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Τα επόμενα 2, όπως είπαμε, 5 φορές. Και έχω κάνει 2 κοτσιδάκια από την άλλη πλευρά. Πάμε λοιπόν για το τρίτο κοτσιδάκι. Εδώ. Όπως είναι εδώ, έχουμε άπλεκο 1, 2, 3, 4. Τα βλέπετε τα στυλάκια. Πάμε εδώ. Εδώ. 1, 2, 3, 4. Λοιπόν, έχουμε κάνει 4 και θα πρέπει να δημιουργήσουμε άλλα 2. 1, 2, 3, 4 φορές νήμα στο βελονάκι μας. Πάμε στο επόμενο εδώ στυλάκι και κάνω front post. Εδώ. Και πάμε και στο τελευταίο. 1, 2, 3, 4 φορές. Όπως είμαστε εδώ, προσοχή να μην μπερδευτείτε. Είναι το τελευταίο εδώ στυλάκι. Μπήκα από μέσα, βγαίνω και πάω πάλι να επαναλάβω να κάνω την κοτσίδα μου. Μπερδευτήκατε, μη στεναχωριέστε, σε λίγο θα φανεί. Λοιπόν, τι έχει μείνει τώρα? Όπως ξέρουμε, τη σειρά πρέπει να την κλείσουμε με ένα μονό ποδαράκι, γιατί ξεκινήσαμε με τα γαϊτανάκια στον αέρα και το μονό ποδαράκι, όπως είμαστε εδώ, είναι στο τέλος της σειράς. Θα το ψάξετε να το βρείτε, στην ουσία είναι εδώ στην άκρη που σηκώσατε τα γαϊτανάκια. Θα πάμε λοιπόν από εδώ στο τέλος της σειράς, εκεί που είχαμε σηκώσει τα 2 γαϊτανάκια, και θα κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Παίρνουμε νήμα και έτσι κλείνει και η σειρά μας. Πάμε να δούμε τώρα τι έχουμε κάνει για να μην σας μπερδέψω. Λοιπόν, είμαστε σε αυτό το σημείο. Στην ουσία έχουμε ένα διαγώνιο. Δεν θα φαίνεται ακόμα. Θα σας μπερδέψει και θα στεναχωριέστε ότι δεν φαίνεται κάτι καλά. Αλλά πιστέψτε με, σε λίγο θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, έχουμε με αυτόν τον τρόπο. Σηκώνουμε τώρα 2 γαϊτανάκια στον αέρα και από εδώ και πέρα έχουμε να κάνουμε 5 σειρές μονά ποδαράκια μέχρι να ξαναγίνει πάλι κοτσιδούλα. Γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε και δουλεύουμε back post μονό ποδαράκι μέσα από τα στυλάκια. Και πάμε να το κάνουμε μονό ποδαράκι. Παίρνουμε νήμα, αφήνουμε αυτό το πρώτο στυλάκι, το καταλαβαίνουμε, πάμε στο επόμενο εδώ, μπαίνουμε από την άλλη εδώ και δουλεύουμε πίσω. Αυτό είναι και το back post. Μονό ποδαράκι λοιπόν. Πάμε τώρα και στο επόμενο. Πάλι από πίσω, πάλι εδώ. Το κάνουμε σωστά το μονό, να το. Μπαίνουμε πάλι μέσα, παίρνουμε νήμα, πάμε πάλι από πίσω, πάλι από εδώ μπροστά και στην ουσία δουλεύουμε πίσω. Δουλεύουμε back post γιατί βλέπουμε και την ανάποδη αυτή τη στιγμή, έτσι δεν είναι? Και μετά όταν θα βλέπουμε την κανονική θα δουλεύουμε front post. Εσείς θα ξεκινηθείτε ότι μετά την κοτσίδα δουλεύουμε back post για πρώτη σειρά και εν αλλάξει θα κάνουμε 5 σειρές. Μία back post, μία front post και έτσι θα προχωρήσουμε. Και πάμε με το τι βλέπουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο, πάλι παίρνω νήμα, μπαίνω από εδώ και δουλεύω πίσω.
Αυτά σας πάνε μόνα τους από εδώ και πέρα. Παίρνω νήμα, πάω από πίσω. Και συνεχίζουμε κανονικά να κάνουμε από ένα μονό ποδαράκι back post και στα υπόλοιπα στυλάκια τα μεγάλα. Έχουμε 6 από τη μια πλευρά, 6 από την άλλη. Προσοχή να μην σας γυρίσει το πλεκτό. Δηλαδή τα βλέπετε λίγο σαν να πηγαίνουν κυκλικά στην ουσία. Μη μου το κάνετε έτσι το πλεκτό, αυτό προσπαθήστε. Λοιπόν, πάμε και εδώ, μπαίνουμε πάλι πίσω. Back post δουλεύουμε. Παίρνω νήμα, πάω και στα υπόλοιπα. Παίρνω νήμα. Εδώ. Πάμε από πίσω, είμαστε εδώ. Έχουμε κάνει όλα τα στυλάκια. Αυτό που δεν θέλω να ξεχνάτε στο τέλος της σειράς είναι ότι εδώ στα γαϊτανάκια που είχαμε σηκώσει την από κάτω σειρά πρέπει να κλείσουμε τη σειρά μας με ένα μονό ποδαράκι. Μπερδευτήκατε? Σε λίγο θα ξεμπερδευτείτε, θα δείτε πόσο ωραία θα είναι. Λοιπόν, κάναμε την πρώτη σειρά. Σηκώνουμε πάλι 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Γυρνάμε το πλεκτό μας. Στην ουσία το πλεκτό μας πάει λίγο χιαστή. Αυτό θα κοιτάτε. Λίγο οι κοτσίδες μας και δεν φαίνεται ακόμα, το ξέρω. Και δουλεύουμε front post αυτή τη φορά γιατί βλέπουμε την καλή του πλεκτού στην ουσία. Παίρνω νήμα λοιπόν και πάω εδώ πάνω, εδώ. Και δουλεύω front post μονό ποδαράκι. Στην μπροστινή πλευρά δηλαδή τώρα. Μισό λεπτάκι, έχει πιαστεί και το νήμα. Παίρνω νήμα, πάω πάλι εδώ πάνω. Παίρνω νήμα πάλι. Είναι μπροστά σας το στυλάκι που πρέπει να δουλέψετε. Εδώ. Πάλι εδώ front post, μονό ποδαράκι. Με προσοχή, σιγά σιγά, είμαι σίγουρη θα τα καταφέρετε. Μπορεί να σας μπερδεύει λίγο στην αρχή, να μην φαίνεται τι κάνετε, αλλά πιστέψτε με ότι όσο προχωράει η κοτσίδα θα δείχνει υπέροχη. Λοιπόν, κάναμε τα πρώτα 6 στυλάκια και ξέρω ότι έχεις μπερδευτεί, σε βλέπω. Λοιπόν, τα επόμενα 6 είναι εδώ. Θέλω να δείτε πώς το βλέπω. Διαγώνια είναι η κοτσίδα μου. Αυτά πάνε έτσι και αυτά είναι εδώ. Δεν θα μου το γυρίσεις έτσι. Θέλω να τα βλέπεις με αυτό εδώ τον τρόπο που βλέπω και εγώ τώρα στην οθόνη. Εδώ. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε να δουλεύουμε front post τα επόμενα 6 θυλάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Εδώ είναι το πρώτο μου. Παίρνω νήμα. Μπαίνω εδώ, εδώ μέσα. Και δουλεύω μονό ποδαράκι front post. Εδώ μπαίνω στην ουσία, εδώ που έχει λίγο, δημιουργείται ένα θυλάκι από κάτω, από το rib που έχουμε φτιάξει. Εδώ. Και εδώ, και τι έχουμε πει? Τελειώνουμε με
μονό ποδαράκι τη σειρά μας. Τα στυλάκια είναι εδώ τα δύο τα γαϊτανάκια που σηκώνουμε, στην άκρη. Θα το βρει στο κόλπο, είμαι σίγουρη. Λοιπόν, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Έχουμε πια πάρει το κολλάι, γυρνάμε το πλεχτό μας. Τώρα βλέπετε τα στυλάκια εδώ μπροστά και πίσω τα υπόλοιπα με αυτόν τον τρόπο. Και έχουμε να δουλέψουμε τώρα back post μέσα από τα στυλάκια μας. Λοιπόν, παίρνω δηλαδή νήμα, μπαίνω από εδώ, βγαίνω από εδώ, θα σας το δείξω λιγάκι στα γρήγορα. Να σας πω ότι υπάρχει και σχεδιάγραμμα, που μπορούμε να σας το δώσουμε με το kit, για να μην μπερδευτείτε με την κοτσίδα. Παίρνω, βγαίνω, δουλεύω πάλι πίσω. Σας το δείχνω λίγο για να δω ότι δεν θα μπερδευτείτε καθόλου. Μπαίνω, πάω back post για να κάνω το μονό ποδαράκι μου και ψάχνω τα 12 στυλάκια στην ουσία. Αυτά τα όμορφα, τα ωραία που δημιουργείται η κοτσίδα μας. Τώρα αυτή τη στιγμή κάνουμε το στρίψιμο της κοτσίδας στην ουσία με αυτές τις 5 σειρές. Έχω δουλέψει 1, 2, 3, 4, 5. 6 και συνεχίζω τα υπόλοιπα 6. Λοιπόν, βλέπετε τι ωραίο που στρώνει από εδώ και πέρα. Είναι και τα 12 στη σειρά, δεν θα σας μπερδέψουν καθόλου. Εδώ. Ελπίζω να είναι λίγο πιο κατανοητό με το νήμα που πλέκω και όχι με το metallic thread. Και έχουν μείνει εδώ τα 2 γαϊτανάκια που έχουμε σηκώσει για να κάνουμε το μονό ποδαράκι στο τέλος της σειράς μας. Εδώ. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια και θέλω να ξαναδείτε πως είναι το πλεχτό τώρα για να γίνει πια η 4η σειρά. Είναι εδώ μπροστά, βλέπετε τα 2 στυλάκια και έχουμε και από πίσω να δουλέψουμε. Βλέπετε πως πάνε. Δουλεύουμε εδώ πάνω. Εδώ. Να τα. Όλα. Εδώ θα κάνουμε front post. Τα έχετε όλα στη σειρά. Πάμε να σας τα δείξω και στο έτοιμο για να καταλάβετε ακριβώς τι κάνουμε με αυτές τις σειρές. Λοιπόν, όπως θυμάστε, ξεκινήσαμε με μία σειρά μονά ποδαράκια και με 14×2 πρώτα, έτσι, μονά ποδαράκια και μετά είχαμε απευθείας μία σειρά μονά ποδαράκια. Η επόμενη σειρά είναι back post μονό ποδαράκι, όπως το κάναμε και μετά ξεκινάει η κοτσίδα μας. Τα 6 front post και τα 6 front post. 5 σειρές ενδιάμεσα, back post, front, back, front, back, 5 και συνεχίζουμε μετά πάλι με κοτσίδα, με τον ίδιο τρόπο που μάθαμε. Τα 6 και τα 6, μέχρι να φτάσουμε σε μήκος 30 εκατοστά ή 40 όσο είναι το μήκος του V μας. Σε αυτό εδώ το σημείο τώρα θα πρέπει να σας δείξω τις αυξήσεις, γιατί στην ουσία τι κάνουμε. Εδώ ανοίγει το πλεχτό μας και θέλουμε τα 7 θυλάκια που έρχονται από εδώ, σύνολο, να γίνουν 14 και τα 7 που πάνε από εκεί να γίνουν και αυτά 14. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Θα βάλουμε αυξήσεις. Πάμε να δούμε πώς θα βάλουμε τις αυξήσεις. Πάμε να το δούμε. Έπλεξα λίγο παραπάνω για να αρχίσει να φαίνεται η κοτσίδα, γιατί ξέρω τόση ώρα με το Baby Best δεν φαινόταν τίποτα. Λοιπόν, αυτό είναι το κομμάτι και το κομμάτι είναι 30 εκατοστά και είναι το σημείο εδώ που, όπως είπαμε, θα πρέπει να ανοίξει μία λωρίδα προς τα δω κοτσίδα και μία προς τα δω. Αυτό για να γίνει θα πρέπει να βάλουμε ακριβώς τα διπλάσια θυλάκια. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς τα 14 μοιράζονται σε 7 και 7 και γίνονται 14 και 14. Λοιπόν, πάντα η αλλαγή μας και η αυξήση μας γίνεται όταν είμαστε στη σειρά που βλέπουμε front post. Δηλαδή τώρα που έχει προχωρήσει το πλεχτό το βλέπετε. Εδώ είμαστε όλα στη σειρά
front post. Έχουμε κάνει στην ουσία 5 σειρές, δεν είναι απαραίτητο να είναι μόνο στις 5 σειρές. Από τις 5 σειρές μετά την κοτσίδα, απλά όταν θα κάνουμε το άνοιγμα για το V, καλό να είστε σε σειρά front post για να βάλετε τις αυξήσεις. Σηκώνουμε λοιπόν 2 γαϊτανάκια, εδώ, γυρνάμε το πλεκτό μας. Αυτό λοιπόν το πιάνουμε σαν να είναι ένα στυλάκι, ένα μονό ποδαράκι στην ουσία και πάμε να δούμε τι κάνουμε. Παίρνω νήμα και δουλεύω εδώ front post το μονό ποδαράκι. Και πάω απευθείας και βάζω αύξηση μονό ποδαράκι πίσω εδώ στο θυλάκι που έχει αυτό το μονό ποδαράκι που μόλις έκανα, το front post, εδώ. Και έτσι κάνω την πρώτη μου αύξηση. Συνεχίζω front post στο επόμενο στυλάκι και αύξηση μονό ποδαράκι πίσω στο θυλάκι του, εδώ μέσα, στο πίσω σημείο. Μην ξεχνάμε να σας πω ότι δουλεύω μέχρι το marker, δηλαδή τα 6 στυλάκια, τα 7 θυλάκια. Μέχρι εδώ θα δουλέψω. Για να ανοίξω από εδώ να κάνω κοτσιδάκι τώρα. Λοιπόν, πάμε εδώ πάλι. Front post μειονό ποδαράκι. Αύξηση πίσω στο θυλάκι του. Εδώ front post μονό ποδαράκι και αύξηση πίσω στο θυλάκι του μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα και πάω πίσω στο δικό του το θυλάκι εδώ και ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι. Νήμα, front post μονό ποδαράκι, μονό ποδαράκι αύξηση στο πίσω θυλάκι. Παίρνω νήμα, έχω ένα τελευταίο, 6 είπαμε σύνολο και 6 από την άλλη. Είναι τα στυλάκια. Τα θυλάκια είναι 7. Λοιπόν, εδώ. Η μόνη μας διαφορά είναι ότι είναι εδώ πέρα στο τελευταίο front post θα βάλουμε 2 μονά ποδαράκια πίσω στο θυλάκι του για να μπορέσουμε να φτιάξουμε 14. Και θα σας τα μετρήσω να το καταλάβετε. Παίρνω νήμα, πάω πίσω στο θυλάκι του, ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι και επαναλαμβάνω ακριβώς το ίδιο μέσα στο ίδιο θυλάκι. Παίρνω νήμα, αν το σκεφτείτε, εδώ έχουμε φτάσει 14. Γιατί 6 τα μπροστινά, 7 το πρώτο εδώ που έχουμε, 12 που προσθέσαμε είναι 13 και τα 2 που βάλαμε και το τελευταίο που βάλαμε 14. Αν τα μέτρησα λέμε 14. Από εδώ και πέρα λοιπόν δουλεύω κοτσίδα σε αυτό το σημείο, τις 5 σειρές που ξέρουμε back και front και πάλι το ίδιο μέχρι να φτάσουμε ένα ωραίο μακρύ κομμάτι που θα το φτάσουμε μέχρι εδώ και εδώ πάλι τι πρέπει να κάνουμε, πρέπει να ξαναγυρίσουμε στα 14 θυλάκια που σημαίνει θα κάνουμε μειώσεις ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή θα μειώνουμε τα μονά ποδαράκια από 14 να γίνουν 7 και 7 για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε το ένα κομμάτι το μονοκόμματο. Ό,τι φτιάξαμε λοιπόν μπροστά με αύξηση κάνουμε πίσω μείωση. Τι μένει μετά, δεν μένουν πολλά, ακούστε. Πάρα πολύ εύκολο. Αν φτιάξετε την κοτσίδα, καταρχήν θέλω φωτογραφία. Δεν θέλω να δω ότι δεν το μπορέσατε, ότι δεν το καταφέρατε, ότι δεν ξέρω τι. Είμαι σίγουρη ότι με τον baby best που σας το έδωσα θα τη βγάλετε και θα την κάνετε τέλεια. Λοιπόν, το επόμενο βήμα μας είναι, όπως θα έχουμε το μακρύ κομμάτι, θα έχουμε και το V από την κοτσίδα μας, με απλές βελονιές, περνάμε όπου νομίζουμε, θα σας το δείξω και στο έτοιμο, κάπου εδώ κοντά για να μην φαίνεται και κάπου μακριά από πίσω, με αυτόν τον τρόπο, πάμε και μπαίνουμε όπου νομίζουμε για να το σταθεροποιήσουμε. Προτιμήστε στις άκρες, είναι ακόμα καλύτερα, δηλαδή εδώ, στην αρχή μπορεί να μπείτε λίγο παραπάνω και να πηγαίνετε διαγώνια εδώ και να ανεβαίνετε σιγά σιγά το πλεκτό μας με αυτόν τον τρόπο. Για να σας δείξω λίγο και στην έτοιμη.
Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Να το πηγαίνουμε βελονιά, δεν σας ενοχλεί πουθενά αυτό το νήμα. Λοιπόν, έτοιμη μπλουζάρα, περιμένω φωτογραφίες, περιμένω kit, περιμένω επιλέξτε το δικό σας χρώμα, δείτε και στα link που σας έχω kit υλικών και συνδυασμού στο metallic thread με το Baby Best και θέλω και δική σας φώτα να τη φοράτε και να μου πείτε γεια σου ρε Κατερίνα, γεια στα χέρια σου και στα δικά σου χέρια. Λοιπόν, κοριτσάρες μου, κάθε δεύτερη Δευτέρα έχει νέα βιντεάρα στο μεγάλο κάναλο. Εγώ είμαι η Κατερίνα, εδώ είναι το Handy Brand, είναι η μπλούζα η τέλεια η καινούρια, φιλάκια πολλά.